μαλάκες! Στο πύρι, να κι ο Μίμησος. Γρήγορα δυος! Έλα. Τώρα μην καπνίσεις εδώ ρε μαλάκα, κουράζομαι. Ένα θα κάνω. Γένος, θα βγήκαν και αυτοί εδώ δύο, πάμε να καπνίσουμε. Πόρε φίλε. Ωραία μαλάκα, όλα τα λάνια στη στροφή, γαμώ την Παναγία. Γαμώ την πουτάνα μου γαμώ. Μαλάκα, όλες τροφή. Όλοι εμάς τους αρχηγούς περιμένουνε. Μαλάκα. Εμάς τους αρχηγούς. Αυτή είναι χέστηκε. Κλείδωσε εσύ τις πόρτες. Κλείδωσε. Ο Σούσας μου πάει ο βλάκας, αφού δεν ξέρω να οδηγάει. Έλα! Εσείς ρε μαλάκα, δεν έχω τα διπλά εγώ. Εσείς πρώτοι. Εσείς πρώτοι. Ρε μαλάκα, δεν έχουμε τα διπλά. Δεν τα έβαλα, δεν ξέρω μαλακίες κάνουμε. Πώς θα κάνουμε μαλακίες με τα διπλά ρε. Γρήγορα μια σπίτι, τροφή ρε μαλάκα. Δεν φεύγουμε, χαλαρά πηγαίνουμε. Μαλάκα, από το τι τον έκανε ο άλλος. Και στο κουμούνι τα διπλά βάλε.